Θέλατε λάισινες? Δημοσθένης Driving School, 45 Captain Cookies Drive, Brighton. Δημοσθένης Driving School. Ελάτε να σας κάνουμε μαθήματα στο No Right 10 και μαθήματα στα αυτόματα, μανόλιδες και σπρώξε στάτ Valiant. Μόνο 123 μαθήματα για να πάρτε τις λάισινες σας. Άμα ερθείτε this week, free εικόνα ο κομπολόι φωγιό καθρέφτη. Δημοσθένης Driving School. Δεν μπορώ να το καταλάβω, παιδάκι μου, πώς το διάλο παίρνουνε τις λάισινες οι μπλάροι Βιετναμέζοι. Μυστήριο πράγμα. The bastards. Δημοσθένης Driving School. Ελάτε να σας μάθουμε πώς να τρακάρετε τους Βιετναμέζους. Ελάτε εδώ να πάρτε τα L plates, λυσασμένα πιάτα σας, και B plates, παλαβά πιάτα σας. Δημοσθένης Driving School. Τηλεφωνήστε τον Τόνι Τιμόνι για το πρώτο booking σας. Special parking μαθήματα για 5η βράδυ ψώνια. Δημοσθένης Driving School. Σπεσιαλίστες στο 10 tens, Opistent Parking και Overtaking Κινέζι. Next time που θα ξεχάσετε να βάλετε την πλίνκα σας, come to Δημοσθένης Driving School. Ελάτε να σας μάθουμε να φτύνετε έξω από το παράθυρο καλλιτεχνικά. Ελάτε να σας μάθουμε να βρίζετε χωρίς να βγάλετε τα χέρια σας από το τιμόνι. Και μην ξεχάσετε να κάνετε slip ένα 50 στου instructor τη τσέπη. Δημοσθένης Driving School. We the best bloody drivers, mate, Sydney.